Παλέμαχοι. Λοιπόν, εδώ είναι οι παλαικοί όλοι εδώ μαζεμένοι. Όλοι μαζεμένοι παλαικοί εδώ. Ανεβήκαν στο βουνό για Λοιπόν, ανεβήκαν στο προετοιμασία. βουνό για προετοιμασία. Όπως βλέπετε, και δείξτε λίγο τα τσικάρια εδώ να βλέπω κόσμο. Τα νταμάρια. Τα μάρια, τα τσικάρια εδώ. Έχουμε και φύλλα εκεί απ' βλέπετε μέσα στα δέντρα εκεί. Για να ζουμάρω λίγο. Εκείνοι σουίτες, ναι. Πόσο πληρώνει τη σουίτα εκείνη το καινούριο? 3.000 ευρώ. Το μάτς. Έπαθα και με τον Νικολάκη. 200 ευρώ για να περάσει το επόμενο γύρο. Αλλιώς ματσούκι στο μάτς. Πάρε παρουσίαση. Πάρε παρουσίαση. Για πες εδώ, ποιοι άλλοι είναι εδώ στο. Ξεκινάμε με τον Κένιο που είπε ο Θείος. Ο Θείος είναι ζωντανό. Είπες Θείο να έρθει λίγο. Είπε Θείος ήρθε λίγο. Λοιπόν, εδώ ο κουμπάρος ο Νικόλας ή κολλιός κατά τα άλλα. Παρατσούκλια. Εδώ ο Τζόρτζ. Να μην πω κι άλλα παρατσούκλια, δεν κάνει τραπεζικό, είναι σοβαρός άνθρωπος. Α, Παπαγιώργη θα έρθεις προς να δω. Έχουμε Παπαγιώργη και έχουμε και άλλους σπεσιαλίστες. Και άλλοι σπεσιαλίστες, έτσι, γνωστός σπεσιαλίστας. Και Λάμπρο από μας. Λαμπρός ο διδάσκαλος του Γένος. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, με τις κλαίες θα τις πάρουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Τι έχουμε δηλαδή σήμερα, έχουμε τουρνουά. Όχι τουρνουά. Μαλιακή Και τις ένοπλες δυνάμεις. με τσαμάλια. Θέλω και μια δήλωση για το τουρνουά που έγινε πριν μια εβδομάδα. Α, ναι, σηκώσαμε πάλι την κούπα. Έχεις πάθει υπερκούπους. Δεν μπορούμε άλλες κούπες. Καλύτερα και τον Ολυμπιακό έχουμε γίνει τώρα τελευταία. Έτσι, μ' αρέσει αυτό που είπες, μ' άρεσε. Είπα καλύτερα, δεν είπα χειρότερα. Καλύτερα, ναι. Ευτυχώς δεν Το μέτρο σύγκρισης που έβαλε στον Ολυμπιακό. Αλλά ευτυχώς ο δικηγόρος είναι καμένος ακόμα, ψάχνουμε το πρόβλημα. Αλλά ευτυχώς δεν έπαιζε κανένας αγγιτζής μέσα και κερδίσαμε. Ναι, πάνω από όλα. Πού στο Τζοκά. Ναι, Τζούκα, ναι. Πού να τι έγινε. Ευτυχώς ήμασταν εδώ οι Παλαιστινές. Γιάννη, αφού σε κάθε φάουλ απειλούσα, δεν σε κάνω μήνυση έλεγε. Πού να πάει ο Φουγαράς. Άντε, τώρα θα τραβήξει και το ζέσταμα που θα κάνουμε. Θα κάνουμε τώρα. Θα κάτσουμε στον ήλιο. Το κάψιμο λίγο. Το Το κάψιμο να μας τραβήξει λίγο. Ένωσε φραπέδων. Εγώ θα μην τα παίξουμε τώρα. Δεν έχουμε μπάλα. Ποιος θα πάρει μπάλα? Καταρχήν είμαστε 10, Δεν τα λέτε αυτά on camera ότι δεν έχουμε μπάλα. Έρθαμε να παίξουμε μπάλα και δεν έχουμε μπάλα. Πού είναι σπεσιαλιστές? εγώ άρεσα. Γένιο, πώς τον βλέπεις τον Έχουμε πάρει Γένιο. θέση βασικού. Ήρθε. Κάτσε Με εντολή θείου. εντολή αυτή. Ναι, νομίζω θα έρθει. Νομίζεις. Αφού το είπα, θα έρθεις και Να είπε ναι. παίξουμε και με 10 Δεν έχουν πρόβλημα. Και με 9 να αρχίσουμε. Με 9. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τι με κρύβεις, έλα εδώ. Έλα εδώ, Σλιάρη, έλα εδώ. Έλα εδώ. Ο μοιραίος παίκτης Μπλάκου, νούμερο 15. Ναι, γάμο του συμπάθους. Τα πόσα γκόλ έχεις. Στην άμυνα, στην άμυνα. Λοιπόν, καλή στα παιδιά. Τελικά με πόσα γκολ χάσατε. Πόσο άχρηστος μπορεί να είσαι, κύριε Γένιο. Αυτό είναι το πόσα γκολ έχεις. Έβαλες κανένα. Κανένα. Πέντε με τριμμένα. Ένας το έδωσε ο Πέτρος που δεν ήταν. Αφού έβαλε κιόλας εντάξει. Ποιος δεν έβαλε κανένα. Γιατί το δεύτερο που έβαλε δεν έχει μέσα για Να πάνε αριστερά, η χρήση δεξιά. Λοιπόν, χάσαμε το γλυκά του Πουτραγέννη, δεν το ξαναβάζουμε εδώ. Ένα μεγάλο σλιάρι. Ένα μεγάλο σλιάρι και μπορεί λέγεται Πουτραγέννης. Έτσι θα νοικιάει. Δικηγόρα του κάτσε μήνες. Μήνυσε, γιατί δεν μπορεί να βάλει γκολ. Γιατί πρέπει να πληρωμένο. Δεν μπορεί να τρέχουμε τζάμπα. Έλα μια φωτογραφία. Να τα κάνει. Αυτός. Έπαιρνα το τσιγάρο εσύ. Έλα, και μικρή. Έλα, μικρή μεγάλη του καφενιού, έλα.